Έλληνας λοιπόν είναι όποιος επενδύει σε αυτή τη χώρα το μέλλον των δικών του και το μέλλον των παιδιών του, ανεξαρτήτως καταγωγής, ανεξαρτήτως καταγωγής, ανεξαρτήτως καταγωγής, ανεξαρτήτως καταγωγής. Αν είναι Σέρβος, αν είναι Τούρκος, αν είναι Βούλγαρος, αν είναι Αλβανίτης ή αν είναι Έλληνας. Αλλά ένας είναι ο λαός. Στην παρέα που ήμουν χθες το βράδυ, η μισή ήταν αποχαρνωμένη. Και μου λέγανε ότι ωραία, τι καλά είναι, τι ωραία, τι καλά είναι. Στην ίδρυση του ενιαίου Παλαϊκού Μετώπου, ΕΠΑΜ, προχώρησε ο γνωστός οικονομολόγος Δημήτρης Καζάκης. Όπως δήλωσε στη Σαγκλατζία, η ιδέα γεννήθηκε πριν από 2 εβδομάδες από ανθρώπους της πλατείας Συντάγματος, λόγω του πολιτικού αδιεξόδου στη χώρα. Αυτό που γίνεται στο Σύνταγμα είναι ότι όλοι γνωριζόμαστε μεταξύ μας, χωρίς ταυτότητα, χωρίς σημαία, χωρίς ταυτότητα, χωρίς σημαία, χωρίς ταυτότητα, χωρίς σημαία. Δεν υπάρχει εθνικισμός. Ένας είναι ο λαός, ανεξάρτητα το τι πιστεύει ή ανεξάρτητα ποια είναι η καταγωγή του. Αυτό πάμε να πετύχουμε. Αυτό είναι το ζήτημα. Χωρίς ταυτότητα, χωρίς σημαία. Αυτό είναι το ζήτημα σήμερα.